Να ξενερώσω δεν μπορώ. Πάμε ρε Μαδάρα, πάμε ρε. Πάμε ρε Μαδάρα. Με γαμίσατε μέσα στους ψηλούς. Έλα ρε Μαδάρα, μη μασάς ρε Μαδάρα. Μη μασάς. Πάμε ρε, κάνε. Τι έλας. Άντε ρε που είστε Μίτσο γάμο το φλάσι. Εγώ τραβάω βίντεο ρε. Πείτε κάτι, πείτε κάτι. Δεν μπορώ να περιμένω. Σήκωσε το, το περιμένω. Δεν μπορώ. Να περιμένω. Μπράβο, μπράβο, παιδιά, μπράβο. Έλα και του χρόνου. Έλα μια φώτο με το Θωμά να βγάλω. Σε παρακαλώ πολύ. Ναι, έχουμε καλή θέση φέτος στο επίπεδο. Συγγνώμη ρε φίλε, τι να κάνω. Έχει εμείς στο Facebook με τις Κούπερ. Τσουμάκα, αν σας αφήνει κατευθείαν. Όχι ρε μαλάκα. 2 η ώρα θα πάω σπίτι, το είπα σήμερα. Κώστα, Μίτσο, έλα βγάλουμε μια ρε με το...